sometimes they are customs, they are traditions, and they are family bonds. We are family bonds here, and we support each other. First cousins and cousins, they are like brothers here in this country. Okay? It's something you don't have. So and so. Λέω ότι οι ξαδέρφια και η οικογένεια όλοι ο ένας με τον άλλον αλληλοποστηριζόμαστε και μαζευόμαστε και τα λέμε. Ή βριζόμαστε, ή πλαγωνόμαστε και τα υπόλοιπα. Αυτά. Αλλά πάντως βλεπόμαστε. Έτσι. Λοιπόν, θα μπορούσα να μιλάω όλη νύχτα για τον Τόμας, για μένα και για ό,τι κατάφερα και ό,τι δεν κατάφερα. Αυτό που κατάφερα είναι ότι σας τον έφερα με 4 μανουράκια, 4. Εντάξει, είστε ευχαριστημένοι όλοι. Στην υγεία μας εσύ να μην μιλάς, αντιρρησίας εσύ. Λοιπόν, άντε, πάμε στην υγεία μας, σηκώστε τα ποτήρια σας, στην υγεία μας και ό,τι επιθυμείτε όλοι. Πάντα με υγεία, πάντα με υγεία. Ρε εσύ καλά είσαι εσύ. Μου πάνε ότι δεν πας στους Σκοπλούς. Γιατί δεν με παίρνεις μαζί σου ακόμα. Σκοπλούς. Τα πάω με εγώ. Δεν πας. Γιατί δεν πας. Παίρνεις φωτογραφίες. Μας σε βγάζει ανάποδα. Σε παίρνει, δεν σου είπα. Να φέρει. Εμένα λέει το καλησπέρα το πράγμα. Μικράν, καλησπέρα είπε. Εγώ σου είπα καλησπέρα, σου είπα ρε. Εσύ είναι η θεία μου το πει. Α, είσαι καλά στη θεία. Η θεία είχε δουλειά σήμερα, έφτιαχνε ψάρια. Τις γαρίδες και τους υπιές η θεία της είχε φτιάξει. Ποια θεία μου ρε. Η θεία σου, η ξαδέρφη σου. Εμένα λέει. Α, εσύ έφερες φωτογραφίες και την εικόνες. Ευχαριστώ πολύ. Τώρα λείπει και η μάνα μου, λείπει και ο πατέρας μου, αλλά καλά καλύτερα που φύγανε να μην βλέπουν εδώ τα έσχη αυτά που συμβαίνουν στη αυτή τη χώρα. Εγώ νομίζω μια χαρά ήτανε. Καλά, εκεί που είναι καλά είναι, καλύτερα. Τέλος πάντων, για αυτούς μέρα ανάμνησης και για το νέο ζευγαράκι που μας ετοιμάζει μανουράκια. Εντάξει, άντε. Άντε, τίποτα. Άντε. Αλλά να έρθουνε και... Ναι, όλα Γιάννη θα πάνε, μην φοβάσαι εσύ, θα πάνε καλά, όλα καλά. Νικόλα, να σου φέρω από εκεί ένα κομμάτι ψάρι από το φαγκρί, θέλεις? Όχι, θα πάμε εδώ. Ναι, θα έρθουν παϊδάκια τώρα σε λίγο, θα πάμε, μαζέψουν εδώ τα ψάρια. Τις έφαγε, τις φάγανε τα κορίτσια κάτω, 2 πιάτα ήταν. Τα κορίτσια της Μέγανη. Κάτσε άμα έχει κι άλλα σου φέρω. Όχι ρε, κάτσε. Ψέματα τα λέει. Πλάκα σου κάνω. Εγώ θέλω να κάτσω τώρα μαζί σας εδώ να τον πειράξω λίγο, αλλά δεν μπορώ να τον πειράξω αυτό. Αυτός δεν πειράζει. Αυτός δεν πειράζει. Θα μου τη σπάσει. Ποιος δεν πειράζει. Δεν πειράζει, σε λέω. Μα γιατί έχω φαγούρα αυτή τη βδομάδα, δεν μου κάνουν στην πορεία σου κάτι. Εμείς τρογόμαστε, Πετράνη. Οπότε βρεθούμε έτσι. Έκανα την επέμβαση που λες κανονικά, έτσι βγάλα τη χολή τα πάντα. Και πού δεν μου Πιάσει καλά εσύ. Καλά όσο μπορώ. Εντάξει, μια βάση. Κάτι τρώτε. Θα τους έρθουν παϊδάκια. Νιώσανε το σεισμό τα παιδιά. Όχι, ναι, ήταν σε ένα μαγαζί και τους χωράζει να βγείτε έξω, λέει σεισμό. Μα είναι να τον τα ακούσεις. Ναι. Είναι έτσι λίγα. Εδώ, ρώτα, εδώ θέλει μαχαιροπύρινο. Μαχαιροπύρινο, ποιος δεν έχει Γιάννη, έχεις μαχαιροπύρινο? Μαχαιροπύρινο εκεί στο Γιάννη και 2 ποτηράκια για κρασί. Εκεί, 2 ποτηράκια. Παράγγειλες? Φέρε και κρασί στον Νίκο εδώ. Εγώ και κουρούσα εγώ, σκέψω ότι σηκώθηκα μετά από μισή ώρα και εκτέξω από τον διάδρομο και ακόμα πήγε και ακόμα το πώς είναι. Σκέψω να πάρω κάτω. Ρούλα. Ένα τσιτσίδι και τις αμπουδάδες να πάρω κάτω, βγάζω βοήθεια. Τα χανιά δεν ακούσαν έτσι. Έτσι θα ξεκαλάψουν. Μα ήταν ένα κοπελιού. Πέτρο, δεν πήγε στο χωσιό. Κάτω. Πήρε την Μα δεν είπε να έρθει και δεν πίεσα. Α, ναι. Εσύ τι είσαι, αγόρι ή κορίτσι?
Μα πώς τα λένε τα εγγονάκια σου? Θεόδωρος και Στόρμ. Στόρμ ο μικρός Στόρμ, αυτός Στόρμ. Και ο Τσέοντορ. Εδώ στο Γιάννη. It used to be the harvest. Harvest. Yeah, harvest. Harvest, θερισμός. Yes, yes. Now it's just because in school they have different holidays. You have to. You know them? No. My mother. I've only seen pictures of my grandmother. Έχεις ένα κόλλημα με τα βίντεο και τις φωτογραφίες κατά. Όχι, κάνω διαφήμιση στον Αντώνη, δεν το κατάλαβα ακόμα. Ο Αντώνης τώρα θα έρθει. Ο φίλος μου που έχει το μαγαζί εδώ. Ο Βράκας. Ο Βράκας, δεν ξέρω. Η κάμερα δεν είναι το καλύτερο. Τι κατάστηση, ρε. Κατάστηση, λέω καταστήσει και δεν σ' άρεσουν οι κάμερες. Λοιπόν, ηρέμησε με την κάμερα. Τι είναι η κάμερα? Το πολύ πολύ σε βάλουμε στο YouTube. Άγιος μάμας, wie war der, wo du hast πίσε, Kanin, του hast πίσε Kanin. Yeah, I remember that. Του έφτιαξε κουνέλι η μάνα σου. Rabbit, hvad hedder kanin på? Κουνέλι. What? Κουνέλι. When I was a kid, I saw a rabbit hanging, and we don't eat that in Denmark. And I saw all the blood, and I was really got a shock. But I remember that there was a dog there. Ναι, όσο ντόγκερ. At a lot of. 8 χρονών ήταν εκεί. Πού είναι ο πατέρας σου? Από εκεί πέρα, βάλε μία εκεί δίπλα σε αυτό που φωνάζει εκεί. Γιάννιο, καλώς ορίσατε, ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Κοίτα τι έφερε, μιλάμε. Δεσποιნა, σας φέραν απ' όλα. Άντε, τσιμπάκι. Δύο πιατάκια, Γιώργο. Γιώργο, δύο πιάτα μικρά εκεί στο Γιάννη. Όλα μικρές και πατάτες. Βαγγέλη Προβίδη, θα σε πάρω από την άλλη μπάντα να μην κοιτάς τώρα από εδώ. Γιατί? Γιατί εμποδίζεις τώρα, έλα, θες να μπεις στην κάμερα, έλα ρε. Όχι, δεν θέλω. Φέρε δύο μικρά πιάτα εδώ. Κι άλλο. Κι άλλο, ρε μαλάκι. Εσύ είναι? Πώς? Και ωραία μαλλιά, δεν εγώ. Λοιπόν, μέχρι εδώ να φάω κι εγώ λιγάκι, έτσι. Γιάννη, πού είναι τα παιδιά, πού μένουν? Μένουν στο Μεντιτερανέο, σαν ξενοδοχείο έξω από τη Χερσόνησο. Α, Δανία, στην Κοπεχάγη. Καλά το είπα εγώ, ναι. Κοπεχάγη. Θα σας βάλω λίγο. Πω ψάρια. Ό,τι είναι. Όχι, παϊδάκι. Παϊδάκια, ούτε να το σκέφτεσαι. Τι είναι αυτό? Αρνή δεν τρώζε, γιατί δεν τρώζε αρνή? Το Άγριο είναι. Παϊδάκια είναι. Δεν είναι τα παϊδάκια. Έφερε και τον γύρο. Πατιά. Αυτά εδώ είναι τα παϊδάκια. Να πάρω από εδώ. Θέλω παϊδάκι. Παϊδάκι είναι. Γιάννη, σου φέρει ποτήρια? Ναι, είμαι εντάξει, κάτω. Κάτσε. Το πάπα είναι ο παππούς. Φάφα είναι ο παππούς. Πάνω έχουν πιάτα. Τι είναι αυτά καλέ? Πω, πασέτ. Έλα, δώσεις από το ένα πιάτο, από τον ένα πάει στον άλλο. Έτσι το κάνουν. Δώσεις στον Γιώργο και αυτή θα το δώσει δίπλα και ούτω καθεξής. Έτσι πάει. Welcome. Πρόσεχε.
Λοιπόν, Μάστορα, ρώτησα αν τους λείπει κάτι εσύ εκεί. Εντάξει. Τι να τους λείπει, παιδί μου, το μένω είναι πολύ πλούσιο. Το νορμάλ. Εγώ της δουλειάς είμαι. Τι να κάνω. Έχω μπλέξει και με ταβέρνες. Γιάννη, πάρ' τη μηχανή τσακατσάκα, βγάλουμε φωτογραφία. Περίμενε. What is that? Is that lamp or? Πάρ' την καπέλα. Ναι, βάλε, άνοιξε έτσι. Πάτα ένα κουμπί να της ανοίγει. Κομμαντία. Να δώσεις το Γιάννη, δώσεις το Γιάννη. Thank you. Hold da op. Jeg tror ikke, det var nok mad. Ό,τι κάνουμε εμάς. Det var for sjov. Άνοιξε. Ένα κουμπάκι από εδώ είναι, από εδώ, πάνω, στην κορφή. Άνοιξε. Når vi skal tage et billede, så skal jeg Γιατί stå med mit kamera. Βάλε και τον κούλι σε μια γωνία. Το κρύβει το κουλέ. Αν κάτι λίγο πιο αριστερά. Εντάξει, είμαι εκεί. Vi har lige stor mail, skal det ikke? Jeg siger, vi har lige stor mail. Hvorfor nærmer jeg din far? Ακούς, ίδια κοιλιά λέει έχουμε, ακούς. Stomach contest. He won. Πατάτες ριγανάτες, όποιος θέλει ριγανάτες πατάτες από το κοτονίο. Για τελίτσα αυτή. Kan du bruge med dog? Vil du sidde hos mig lidt? He's expecting an elephant. Who? Me? No, you. Oh yeah, he is. Yeah. But it never gets out of prison. No. Det er dejligt, du er her. Περίπου εκεί, παιδί μου, γιατί? Kan vi lidt senere? Du må godt sidde og lægge dig til at sove. Vil vi spille? Det er så godt frem. What do we do here? Να την πάρω για να αδειάσει. Πάρε, είναι ωραίο. Από το γύρο. Πατέρα μου για Πώς είναι? Μάλλον θέλεις κάτι άλλο? Ας πάω εδώ. Τώρα πάρει τσάνια και πάρει αυτά που δεν χρειάζονται και πάρει τα. Κάτσε ρε. Chicken. Γιάννη, να πάρουμε το πιάτο. Πέρα ένα ψάρι, πέρα από ένα δεν ψάρι. Πάρε τα δύο και καθάρισε το. Δηλαδή όλα αυτά θα φάει. Δεν θέλω να φάω. Τι είσαι εκεί? Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Αυτό το γεύμα. Πόσο ήταν το φαμπρί, Αλλά αυτό είναι φαγωθεί όμως. Εγώ πολύ μικρή πίτα. Είναι κρίμα. Από εκεί πήγαινε. Όχι ρε, σου είπα να περάσουν, δεν τους είπα να παίξουν, να περάσουν. Θες να παίζεις, το κάνεις εκεί, παίζεις το νύχτα. Ελεύθερα.
Μα συγγνώμη Ταΐση, με βλέπει ο Μάνος που το έχω ισιώσει. Με βλέπει ο Μάνος που το έχω ισιώσει. Ναι, και μου λέει ο Μάνος. Ο Προκόπης. Έτσι θα τη μάγισσα. Λέω μακρύ είναι, ναι. Τα πούμε. Τι νοήμα. Ακούς. Γιάννης Αρής. When do you leave from Thursday. this week? Δεν μπορώ να το βρω. Δεν έχει Facebook. Εγώ δεν έχω Facebook. Εγώ είμαι μέλος του 12 χρόνια. Δουλεύουν οι Ρεγιάννοι και δεν έχουν την Πέμπτη. Και ήρθανε με χειμωνιάτικα και για να φύγουν με καλοκαιρινά, που μένουν στα νύχτα. Έχεις ζωνίσει. Η θεία μου πάντως σήμερα από το Παρίσι μου είπε ότι και περισσότερο έκανε χιόνι. We went here around 1 o'clock and we've been walking around all day. We started the day by swimming in the swimming pool and running around, so yeah. Jeg venter lige lidt. Er det lampe der? Ja. Det smager helt Det smager godt? Ja. meget, meget lækkert. Bravo, du sagde. Kan du gå bag her? Τι να κάνουν οι που ξέρουν αυτό. Μου κάνει σήκω. Μου κάνει Κοίταξε, αν έχουν κρασί εκεί ο Νίκος, αν έχουν κρασί. Να μοιραζόμαστε τα ψάρια. Δηλαδή είναι overvældende. Το ακουάριο, τα ψάρια. We're talking about Ayers and Thomas. Do you remember any of you? It's really strange. I mean, I see in your eyes some kind of connection, or like a memory or something, but it's so many people just like really, really strange. It's just a guy. Yeah, men they cannot. But you didn't change a lot. Your hair is darker now. Blonde, like your son's. And short. Big love. Από πού ήρθες εσύ Μπριγκίτα, είναι λίγο στη πίτσα, λίγο στη πίτσα. Ήρθες στη πίτσα σήμερα.
Εγώ παίρνω ρεσίδα από τη Δανία, στείλανε την πάντα στην τράπεζα και δεν μου πάνε ότι να Δεν έπαιρνε τα λεφτά, και βάζανε λεφτά στην τράπεζα 10 χρόνια. Ποια χώρα το κάνει. τα τρώγανε. Δανεικά τα Lammekøl, har du smagt lammekøl? Ja, det er meget lækkert. Don't like fish. You don't like it? Άστα πολιτικά. Μα σταμάτα. Σε έχει δίκιο. Viva! Viva! Γεια σας, είναι. Prøv lige at se, hvad der sidder nede ved siden af. Σιγουράκι. Όχι σιγουράκι, Κοίτα την πάρει στην Νίκη, δεν μου μιλάς. Lukker flere end 50. Δεν θέλεις. Ο παντρευτής θέλεις. She's very beautiful. She's my nephew. She will change the opinion. In a few years. Oh, this is the lady. Then it stays in the family. Then it stays in the family. When does she normally go to bed? About 9. You got another chicken. She will go to sleep at 7. Μα δεν μοιάζουν οι σύνδεμοι. Because, you know, brother and sister, they go to Πιο καλαμίτε, είναι στο go to sleep later than 9 o'clock. I know you and another countries have another lifestyle. Yeah, exactly. Another lifestyle. For us, it's different. Θα σας σκοτώσω όπως θα σκοτώσω το θείο μου και τον Μπάρμπαρα. Γιατί δεν μάθατε τα παιδιά σας ελληνικά. When do you get up in the morning? Όλα το καταλαβαίνετε. And now, does she go to school? But maybe I said it wrong before. No, there's forbidden.
Kindergarten. For them, er det jo skole. I think kindergarten is something different in Denmark. Maybe it's called creche. Creche. That's for vuggestue. Kindergarten in Denmark is not school. It's just a place where other people can take care. Yeah, can take care. They are 5. How old are they? 5. Yeah, almost 5. Yeah, she's 5 as well. But maybe you start earlier. It's 1 year before the first grade. 1 year before the first grade. But next year, when he turns 6, he starts school in the 0. They call it 0 grade. No. It's 1 year Before school. Yeah, before first grade. So I think we start when they are older in Denmark. When they start, that's better. I don't know which is the best, but it's like they start when they're 6. Yeah. 5. When they're 4, they go to kindergarten, but before and that's what they're. But it's the same. It's the same thing. Okay. When they turn 6, it's in first grade. Okay. But I think it would be better for them if they went later than that. I think they're about 7 when they go to elementary. Better. But she has to stay the entire day from 8 to 4? No. They can. I can take them. I can take her either on 12 or 4. I'm fine, thanks. Α, η γονή σου είναι, ρε. Κάτσε, ρε. Κάτσε πούσε, εγώ σε ξέρω. Καλά είσαι. Βάλε μια καρέκλα εκεί πάνω πάνω. Μπορούμε να παίξουμε κρυφτό. Μόνο εδώ. Πάρτε την εξαδερφάκη σας να παίξει. Πάρτε. Έλα να αφιερωθεί ένα γορφί. Har du lyst til at gå op sammen med de andre børn? Har du lyst til at gå op sammen med de andre børn? Jeg ved ikke, Όλοι πάνε σε έργα είστε εδώ. Όλα τα Hvad skal den? Hvad skal stå? Jeg ved ikke, hvad de skal. Δεν κάνεις από την πανελάκη, αυτή άρχισε. Jeg kan se, at du har siddet hos din far. Πολλά, πολλά. Να παίξουμε το καπάκι. Δεν το ξέρω. Ρούλα, δεν σου είπαμε ευχαριστώ. Εγώ το είπα ότι τα έκανες. Σχέση με τους καρύδες και το ψάρι. Εγώ το είπα. Jeg har ikke fundet et tal, hvor mere. Στέφανε, κοίτα πόσο χώρο έχει εκεί πάνω. Εκεί είναι ο αέρας. Άξου. Δεν
Πάρε, και αυτό που θέλω εγώ εδώ, το τσάι, χαμόγελα, βόλτα, το σουλάτο μου, το πάει λίγο, θα Έλα από εδώ να κάτσεις. Έλα. Παίζει κάμερα κλείστηκε. Είναι η κάμερα όχι, τώρα θα την πάρω. Μην την πάρεις γιατί θα το πέσουν στην κάμερα. δεν θέλω να το δω. Όχι άλλα. No, everybody happy? You see, I'm happy too. You know why? Because I've been waiting for that for 40 years to tell him where he's coming from. 40 years? 40. 40. 38. Family reunion, you know. Family reunion. Don't tell Thomas. Yeah, he knows. I'm not 40. Exactly. I'm close to. 40. Not the best thing.